Έλα, έτοιμη κάμερα. Δεν τα αφήνουμε καλύτερα. Πάλι να την κράζω την ταινία. Έλα ρε, γιατί ήρθαμε εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Ξέρετε γιατί είμαι εδώ αυτή τη φορά. Είδα πρόσφατα την ταινία πριν μια-δυο μέρες πριν την είδα και ήρθα εδώ πέρα για να πω την τελική μου άποψη μετά το special επεισόδιο που έχετε δει όλοι, ελπίζω. Η ταινία είχε αρκετά προβλήματα κατ' εμέ. Είχε κάποια καλά βέβαια που την κράτησαν σχετικά στο βαθμό που τις έχω βάλει. Αλλά προτιμώ να ξεκινήσουμε από πρώτα λίγα καλά που με κέρδισαν και με κράτησαν έστω και λίγο ζωντανό μέσα στην αίθουσα λίγο πριν κόψω τις φλέβες μου. Το φταίξιμο για τα προβλήματα της ταινίας δεν το ρίχνω στους τοπίους. Είμαι σίγουρος ότι ο καθένας προσπάθησε να δώσει τον καλύτερο του εαυτό για να αποδώσει τον ρόλο που του δώσανε. Είτε ο παραγωγός, είτε ο σκηνοθέτης, είτε ο ενδυματολόγος οφείλουν να ζητήσουν ένα συγγνώμη από τον κόσμο που τουλάχιστον δεν του άρεσε αυτό το πράγμα. Θα ρίξω το λιγότερο φταίξιμο στην DC και περισσότερο στη Warner Bros. Η DC είναι μια εταιρεία που σίγουρα θα την πληρώσουν να τους δώσει τους χαρακτήρες της και μετά είναι το πώς θα το εκμεταλλευτεί η εταιρεία που γυρίζει την ταινία τον κάθε χαρακτήρα. Εδώ πέρα τους φέρθηκαν στα σκουπίδια τους ήρωες τους οποίους, οι κακούς που εμείς έχουμε αγαπήσει από τα κόμικ. Αρχικά θέλω να πιάσουμε την ομάδα έναν προς έναν τους χαρακτήρες και να σας πω τι δεν μ' άρεσε και τι με πείρασε. Να είστε σίγουροι ότι είναι full από spoiler, ουσιαστικά θα μιλήσω για όλη την ταινία. Οπότε αν δεν την έχετε δει, περιμένετε, δείτε και μετά ελάτε να δείτε τη γνώμη μου για την ταινία. Αρχικά θα μιλήσω για τον πρώτο στους τίτλους κιόλας, τον Will Smith, ο οποίος υποδίθηκε τον Deadshot όπως όλοι ξέρουμε. Ο Will Smith ήταν εξαιρετικός, αν και έπαιζε τον κλασικό του φυσικά ρόλο. Είμαι κακός, αλλά δεν με καταλαβαίνεις, είμαι κακός για κάποιο καλό λόγο, άρα είμαι καλός και με έχεις παρεξηγήσει. Τον έχουμε συνηθίσει σε τέτοιου ρόλους, είναι πολύ καλός στο να κάνει αυτούς τους ρόλους. Μ' άρεσε γιατί ήταν ένας από τους τρεις που θεωρώ ότι κράτησαν την ταινία στο ύψος της. Υπήρχαν βέβαια πολλά άσχημα σημεία, όπου εγώ που δεν ξέρω κανονικά από σκηνοθεσία οτιδήποτε, είμαι ένας απλός άνθρωπος που βλέπει τις ταινίες και ένας άνθρωπος που βοηθάει έστω και λίγο στα βίντεο τον Κώστα. Έβλεπα λοιπόν τη σκηνή όπου περνάει η κάμερα από όλους τους χαρακτήρες και ξαφνικά πριν τελειώσει καν ολόκληρο το πλάνο, κόβουμε το πλάνο γιατί είμαστε αρχάρια από ό,τι φαίνεται και δεν μπορούμε να γυρίσουμε μια ολόκληρη σκηνή και γυρνάμε στη μούρη του Will Smith. Ο φίλος μου Στέλνος. Τι είναι μεγάλη, τι κάνεις? Καλά είσαι. Καλά μωρέ, εδώ. Ένα βιντεάκι φτιάχνουμε για μια παλιά ταινία εκεί πέρα σιγά σιγά. Εκεί. Τα λέμε. Κατάλαβα τι εννοώ. Αλλά γενικά, σας ξαναλέω, ο Will Smith μ' άρεσε. Ο χαρακτήρας ήταν καλά δομημένος. Ήταν ένας από τους τρεις, όπως ξαναείπα, που ήταν σωστός. Έστω για την ταινία. Δεύτερη στη σειρά που μου άρεσε όπως έπαιξε είναι η Margot Robbie, η οποία υποδίθηκε τη Harley Quinn. Έπαιξε πάρα πολύ καλά το συγκεκριμένο χαρακτήρα που, όπως ξαναλέω, της δόθηκε, γιατί προφανώς εκείνη μόνο το να παίξει έχει δικαίωμα, δεν έχει αλλάξει το χαρακτήρα της να τον τσαλακώσει. Μου έκανε εντύπωση που ενώ είχαν να της δώσουν και το σφυρί το επίσημο της Harley Quinn, επίσημο, ανεπίσημο, ένα σφυρί το οποίο κουβαλάει συνήθως Harley Quinn μαζί της και τη στολή που υπήρχε μαζί με τα ρούχα της που της δώσανε, διάλεξε να φορέσει ένα μπλουζάκι μέχρι εδώ και ένα παντελονάκι μέχρι εδώ. Γιατί? Για να τον παίζουν μερικοί στην αίθουσα. Συγγνώμη. Αλλά όταν η ίδια η καημένη κοπέλα βγαίνει και λέει ότι κανονικά το σορτσάκι ήταν πιο μακρύ, αλλά μου ζητήσανε να το βγάλουμε πιο κοντό για να ξαναγυρίσουν αυτές οι σκηνές, εντάξει, βλέπεις ότι και μόνοι τους οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι η ταινία δεν τραβάει, πρέπει να δώσουμε κάτι στον κοσμάκι να δει, να γυαλίσει το ματάκι. Ξαναλέω, έπαιξε πάρα πολύ καλά το ρόλο που της δόθηκε. Δυστυχώς δεν είχα Harley Quinn που όλοι εμείς που διαβάζουμε κόμικ αγαπάμε, αλλά εντάξει, το δεχόμαστε. Να ξαναπώ ότι η ταινία, άμα δεν είχε κλέψει, γιατί μόνο αυτό έκανε, έκλεψε τα ονόματα και τη φήμη των χαρακτήρων από τα κόμικ, θα μπορούσε να σταθεί ως μια ταινία με ψεύτικους χαρακτήρες. Επειδή όμως έκλεψε τα ονόματα και τα δεδήλωσε σε εισαγωγικά πάντα, έγινε αυτό το κακό που δεν μας άρεσε σε εμάς τους περισσότερους, σε μένα. Τον Κώστα άρεσε στην ταινία, δεν διαφωνώ, το δέχομαι, σε μένα δεν άρεσε όμως. Συνεχίζουμε όμως. Τελευταία που μπόρεσε να κρατήσει την ταινία όσο την κράτησε τουλάχιστον για μένα ήταν η Viola Davis, η οποία έπαιζε την Amanda Waller, την αρχηγό του να φτιάξει το Suicide Squad
και γενικά σε μυστικές υπηρεσίες μέσα. Έκανε αυτό που ξέρει καλά να κάνει από ό,τι δείχνει και αυτή, γιατί σε μια σειρά που την έχω δει στο How to Get Away with Murder κάνει ακριβώς το ίδιο. Καταστρέφει ανθρώπους με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Πάνω κάτω. Μ' άρεσε η αποτύπωσή της στην ταινία, διότι ήταν όσο κακιά σε εισαγωγικά είναι και στα κόμικ της DC, αλλά Warner Brothers, όταν προσπαθείτε να μου πείτε και να δικαιολογήσετε ότι πέθαναν άνθρωποι στο Man of Steel, θυμάστε τη σκηνή που στο Man of Steel πεθαίνει κόσμος σε όλη τη μάχη με τον Zod και ο Zod πεθαίνει. Γι' αυτό οι Warner Brothers και η DC, πλάγια ενώ δεν φταίει, έφαγε πολύ κράξιμο σε αντίθεση με τη Marvel που σκότωνε ανθρώπους στην ταινία της χωρίς λόγο. Ας το ξεπεράσουμε. Προσπαθούν λοιπόν οι Warner Brothers στο Batman vs Superman να μην σκοτώσουν ανθρώπους. Μάλιστα σε μια σκηνή, αν θυμάστε, πέφτει ένα μεγάλο αντικείμενο, δεν θυμάμαι ακριβώς τι έπεσε, ρε παιδιά, πέφτει πάνω σε ένα νησί. Και καλύτερα ένας από τους πράκτορες που παρατηρούν όλη τη φάση να πει ότι μην ανησυχείτε, δεν ήταν ακατοίκητο το νησί. Για να μην φοβηθεί ο κόσμος ότι πέθαναν άνθρωποι, άρα και τους κατηγορήσει πάλι ότι σκοτώνετε ανθρώπους χωρίς λόγο μέσα στην ταινία σας. Αλλά έρχεται στο Suicide Squad η Warner Bros. Να σου πει όχι, το παίρνω πίσω αυτό που έκανα. Στη μισή ταινία σκοτώνουμε τα τέρατα παύλα ανθρώπους, γιατί δεν είναι άνθρωποι πλέον, είναι τέρατα, οπότε τα σκοτώνουμε πιο εύκολα. Αλλά μετά τη μέση ταινίας βγαίνει εκεί η Αμάντα και σκοτώνει όλο της το κρου από μυστικούς πράκτορες. Και όλοι μένουν έτσι. Γιατί, τι σου κάνανε οι άνθρωποι? Μυστικοί πράκτορες είναι. Δεν θα το περάσουν το μήνυμα σε κανέναν το τι έγινε. Αλλά τέλος πάντων, φάουλ το δίνω, είναι το μόνο φάουλ που της δίνω γενικά. Σε όλο το παίξιμο της ήταν εξαιρετική και ο χαρακτήρας της πολύ καλά δομημένος. Και τώρα περνάμε σε τρόπους που δεν μου άρεσαν. Σε κάποιους εν ονόματι κεντρικούς κομπάρσους. Ποιοι είναι αυτοί? Αυτοί είναι οι άνθρωποι που πάνε σε μια ταινία και νομίζω θα παίξουν κάποιους ωραίους ρόλους, τους βγάζουν και σε αφίσες και καταλήγουν στο τέλος να εμφανίζονται ελάχιστα, να έχουν 2 με 3 ατάκες και κάποιες από αυτές να είναι απλά αστείες κλεμμένες από τη Marvel. Φυσικά αστείες. Ποιον αρχίσω να λέω? Killer Croc, Captain Boomerang, Slipknot. Γελάω. Τον άνθρωπο αυτό γιατί τον βασανίσατε? Γιατί το πήγατε στα γυρίσματα για να παίξει 2 λεπτά και να πεθάνει μετά? Γιατί? Μπορείτε να μου πείτε? Και να πεθάνει με τον πιο γελίο τρόπο. Είναι ο μόνος που δεν παρουσιάστηκε επίσημα. Όλοι οι άλλοι εντάξει, κάπως θα παρουσιάστηκαν. Εκείνος βγαίνει χώρη που έδωσε μια τύπησα, πέφτει κάτω, λες εντάξει, είναι δυνατός. Δεν μας λέει όμως τι δύναμη έχει, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε? Θα πεθάνει, ρε παιδιά, σιγά να τον αναπτύξουμε. Έφυγε. Captain Boomerang. Σατανικό το γέλιο που ρίξαμε με το μονόκερο που είχε μαζί του. Πω τι σατανάδες που είστε εκεί πέρα οι Warner Brothers. Αχ, σατανάδες. Δηλαδή, πιο αστείο, ποιος θα βρίσκει? Μετά ο Killer Croc που είναι ο πιο όμορφος, το ωραίο το παλικάρι από όλα. Δηλαδή, πιο καλά δεν μπορούσατε να δομήσετε έναν χαρακτήρα. Δεν μπορούσατε. Γιατί το κάνατε και το καταστρέψατε έτσι? Τους αφήνω γιατί δεν ασχολούμαι άλλο με αυτούς. Ο El Diablo κάπως πήγε να αναμειχθεί, να κάνει κάτι ωραίο, πήγε να παίξει καλά, αλλά στη μισή ταινία δεν έκανε τίποτα και στην άλλη έγινε ένας τεράστιος σκελετός που ήταν ωραίο. Μόνο που, αν θυμάμαι καλά, είχαν κάνει μια δήλωση ότι δεν θέλουν να κάνουν τον Killer Croc τεράστιο, γιατί θέλουν να βάλουν CGI. Τότε γιατί βάλατε CGI στον Μούφα κακό, τον αδερφό της Enchantress? Θα φτάσουμε και σε αυτό. Και στον El Diablo που γίνεται σκελετός με φωτιά. Τώρα ποιος μπορεί να πει κάποιο άσχημο πράγμα για την Κατάνα? Είναι μια κοπέλα η οποία είναι Ιαπωνέζα, μιλάει Ιαπωνικά και έχει ένα κατάνα στο οποίο μιλάει και παγιδεύει ψυχές. Πόσο πιο OP και βασικός χαρακτήρας μπορεί να γίνεις με κάτι τέτοιο? Πόσο μπορείς να βοηθήσεις το squad με αυτά που κάνεις? Πολλοί θα μπορούσαν να πούνε όλοι μας, θα μπορούσαμε να πούμε όλοι μας, αλλά όχι, θα τη βάλουμε να είναι μια τριτοδεύτερη, να κάνουμε και αστιάκια σε μια δραματική σκηνή που έχει αυτή. Θα μου πείτε, ναι, έκανε αστείο για να το κάνει πιο χαρούμενο. Μάθετε όμως ότι δεν έχει γυριστεί για να είναι σκοτεινή όπως ήταν οι προηγούμενες. Αλλά κάποια στιγμή γύρισαν οι Warner Brothers ή οποιοδήποτε άλλος εκεί πέρα και λέει, παιδιά, μήπως θα το κάνουμε λίγο πιο κωμικό, να πουλήσουμε όπως η Marvel, γιατί η Marvel μας τον πήγει σιγά σιγά. Και έτσι έγινε. Και πολλές σκηνές γυρίστηκαν και πολύ κρού γύρισε και πολλές σκηνές κόπηκαν. Και μιας και λέω κόπηκαν, Joker.
τον Λέτο τον κοροϊδέψανε όπως κοροϊδέψε και εμάς η ταινία. Μας έδειξε στα τρέιλερ σκηνές οι οποίες δεν υπήρχαν καν μέσα. Δεν έρχεσαι να τις απαριθμίσω γιατί είναι αρκετές και ακόμα και φωτογραφίες που είδαμε από τα γυρίσματα του Λέτο που δεν υπήρχαν μέσα. Λένε ότι θα μπουν στο extending. Δεν με ενδιαφέρει. Πλήρωσα 7,5 ευρώ για να δω όλη την ταινία. Όχι για να περιμένω extended να μου βγάλει σε DVD. Όχι, αυτό είναι εκλεψιά και κοροϊδία στα μούτρα μου. Ο Λέτο έπαιξε όσο μπορούσε καλύτερα αυτό το σκουπίδι που του πετάξανε για Joker. Έναν από τα καρτέλ εκεί πέρα που και καλά αγαπάει τη Harley Quinn. Δεν είναι αυτός ο Joker που αγαπήσαμε και ξέρουμε, τον βεβηλώσανε. Πολλοί δεν ξέρω γιατί και πώς σας άρεσε ο Joker. Απλά βάλτε τον δίπλα στο Heath Ledger. Γιατί ο τύπος ήταν απίστευτος. Ο Νόλαν έκτισε ένα Joker, γιατί ο Νόλαν τον έκτισε, ο οποίος είχε βάση, ιστορία και ήταν ίδιος με τα κόμικ. Είχε πάντα στόχο τον Batman, είχε σχέδιο, ήταν τρελός και πανέξυπνος. Αυτά έπρεπε να δούνε και να παραδειγματιστούν. Τώρα, γιατί Warner Brothers μου πουλάτε ή όποιος έγραψε το σενάριο, γιατί μου πουλάτε τον Rick Flag και την Amanda που είπαμε πριν ως αρχηγούς του όλου θέματος, ενώ κάλλιστα του τη λέει στα μούτρα και βλέπουμε και περισσότερη ώρα να το παίζει αρχηγός ο Will Smith. Ναι, δέχομαι τον πλήρωση περισσότερο, είναι πιο γνωστός χαρακτήρας. Αλλά γιατί μου πουλάς το Rick Flag ότι μπορεί να μαζέψει όλη τη squad και όχι, δεν μπορεί να τη μαζέψει, τους έχει ανάγκη πιο πολύ από ό,τι τον έχουν αυτοί. Θα μπορούσαν να φύγουν και να τον σκοτώσουν, να τον σαπίσει στο ξύλο. Όσο για τους κακούς της ταινίας, ο ένας ήταν αυτός που θα έπρεπε να είναι ο κανονικός κακός και όχι οι Enchantress που, ξανά λέω, μας την πούλησε η ταινία ως καλή στα πόστερ της. Ο κακός που ήταν full CGI, όπως είπα και πριν, έπρεπε να είναι ο αδερφός της, ο οποίος δικήθηκε πολύ απλά, όπως είδατε. Δεν είχε κάποιο backstory να μας εξηγήσει ποιος είναι αυτός, απλά μας πέταξε είναι αδερφός της, οπότε είναι κάποια θεότητα από το παρελθόν και ναι, οκ, και δεν μας εξηγήσει πως τι, απλά της έδωσε ενέργεια και η καρδιά της δεν την ενοχλούσε που της την τρύπαγε οι άλλοι. Πολλά ερωτηματικά, μία ανεπτυγμένη χαρακτήρες, οι Enchantress δεν ήταν καλή για κακός, θα μπορούσε να είναι κακιά καλή, δηλαδή το Suicide Squad, και να βοηθάει κάπως έτσι το squad. Αλλά λένε, οκ, οι Enchantress είναι πολύ OP, πώς θα μπορέσει τι κακό θα τις βάλουμε να πολεμήσει. Οπότε ας την κάνουμε κακό, να βάλουμε τον αδερφό της και να ενωθούν και να φτιάχνουν μια κουράδα από πράγματα που πετιούνται μια ώρα για να μας πει ότι έφτιαξε ένα λέιζερ το οποίο καταστρέφει τα πάντα, τις μυστικές βάσεις και αυτά. Ήταν απαράδεκτο όλο το πλότ του κακού, εντελώς. Ο αδερφός της έδωσε, απλά εμφανίστηκε ως πιο δυνατός, της έδωσε τη δύναμη και έμεινε εκεί πέρα. Πού είναι η δομή, πού? Επίσης δεν μου άρεσε και το παίξιμο της ηθοποιού με το να χορεύει τσιφτετέλια ενώ έπαιζε την κακιά. Δηλαδή κάτι τέτοια που έκανε, παιδιά, τι περίεργα ήταν αυτά, δαιμονισμένη ήτανε, το σατανάς μπήκε μέσα της. Ήταν εκεί η ίδια. Είχαμε πει, είναι σαν την Ταμάρα ένα πράγμα. Θα μας φάει σε 7 μέρες. Και κακώς δεν έχω πεθάνει ακόμα, το περιμένω εγώ. Όλη η ταινία είχε κενά, είχε λάθη, σκηνοθετικά, σεναριακά, μας κορόιδεψε, δεν άφησε τους ηθοποιούς να βγάλουν όλοι τους την ενέργεια, όλοι τους το είναι στο ρόλο, και προσωπικά με άφησε με πολλά κενά, με καθόλου ώρες να τη δω, βαρέθηκα, νόμιζα ήταν 3 ώρες ταινία, ήταν απλά 2, και μου πουλάει μετά θα έχω extended, θα έχω και δεύτερο και sequel του Suicide Squad. Γιατί όλο αυτό? Για να ξαναξενερώσει τον κόσμο? Μέχρι και σήμερα βλέπω ακόμα διαφημίσεις που να λένε εμένα η Margot Robbie και ο Joker με τράβηξαν τόσο πολύ που θέλουν να βγάλουν ένα διαφορετικό spin-off που να είναι μόνοι τους. Γιατί τι να δεις, να φασώνονται λίγο παραπάνω και να κάνουν σεξ? Η ταινία σε κοροϊδεύει στα μούτρα σου και σου πουλάει ότι η Harley Quinn με το όνειρο που έχει, ότι δεν θέλει πια να είναι τρελή, ότι έγινε τρελή για να ξεκάνει τρελό, δηλαδή να τον κάνει κανονικό, τον Joker. Τι πλάνο ήταν αυτό με τον Λέτο άβαυτο και κανονικό? Γιατί το έκαναν αυτό? Δίκο μου τσεχά τους άρεσε και στον Κώστα, με διαφορετική όψη από μένα, με διαφορετικές γνώσεις πάνω στα κόμικ, άλλους δεν τους ενδιέφερε το κόμικ, αλλά γιατί να πουλήσεις ότι βγαίνουν από τα κόμικ και να μου δώσεις κάτι τόσο ψεύτικο που δεν είναι από αυτά? Εδώ δεν έπαιζε καν
Ο Μπεν Αφλεκ που δεν είχα διαφημίσει θα έπαιζε. Πήγε στα γυρίσματα, έφυγε και βάλε ένα κομπάρσο να κάνει τον Batman, για όσοι δεν το ξέρετε. Δεν ήταν ο Αφλεκ. Ο Αφλεκ εμφανίστηκε μόνο στο τέλος στη σκηνή που μιλάει με την Αμάντα και του δίνει τα τέτοια της Justice League. Γιατί για να περιμένουμε την επόμενη ταινία Justice League. Τόσο ανάγκη έχουν οι Warner Brothers να μας κρατήσουν, που μας δίνουν ένα λεπτό για να μας κρατήσει για την επόμενη ταινία τους. Που ναι, την περιμένω πάρα πολύ και ελπίζω να είναι πολύ καλύτερα από την προηγούμενη. Το ελπίζω. Ελπίζω και το Wonder Woman να μ' αρέσει, αν και από ό,τι έχω δει πάλι αυτό απέχει πάρα πολύ από τα κόμικ και το φοβάμαι, γιατί μ' άρεσε η ιστορία του Wonder Woman όπως εξελίχθηκε στα κόμικ και στην αντίστοιχη ταινία που δείχνει τη ζωή του Wonder Woman. Από εκεί και πέρα πιο πολύ για μένα μέτρησε το τελευταίο, μέτρησε και κάποιες ωραίες σκηνές συναισθηματικές που είχε και όχι, ναι τα τραγούδια ήταν γνωστά, τα ξέραμε, αλλά γιατί να παίζουν πάνω σε μια δραματική σκοτεινή ταινία που γι' αυτό προορίστηκε να είναι. Έτσι αν ήταν θα ήταν πολύ καλύτερη. Για να ξέρετε, έβαλα 4 στην ταινία. 4 έβαλα και στο Batman vs Superman, 4 έχω βάλει και στο Ultron και σε πολλές κακές ταινίες με ήρωες που έχουν κουράσει τον κόσμο, που απλά περιμένει να δει κάτι φυσιολογικό. Δεν θέλω να δω αστιάκια, δεν θέλω να δω χαζούλικα κοριτσάκια τσουλάκια. Θέλω να δω τον ήρωα που έχω αγαπήσει από τα κόμικ, που μου πούλησε τόσο καιρό και με κορόιδεψες. Ταινία. Δεν ξέρω, θέλω να μου πείτε και στη γνώμη σας από κάτω με σχόλια, πώς σας άρεσε που εξελίχθηκαν οι χαρακτήρες, πώς σας φάνηκε όλο αυτό που έγινε στο τέλος, γιατί να υπάρχει happy end, γιατί δεν είμαστε παραμυθάκι, είναι ζωή, κάποιοι πεθαίνουν. Περιμένω τα σχόλια για να δω τη γνώμη σας. Subscribe αν θέλετε να δείτε και άλλα βίντεο, ακολουθείτε μας να δείτε τι νέα έχουμε, share να το δουν και οι φίλοι σας να μας πούν και εκείνη τη γνώμη τους. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας και κράξτε ελεύθερα.